Γεια σου. Ονομάζομαι Αργυρό Μαρία Βενιού. Είμαι ειδικό στην ψυχολογία και στη συμπεριφορά σκύλων και εκπαιδεύτρια κηδεμόνων και είμαι ιδρύτρια τη Κινύπαρξης και είμαι εδώ να σου δείξω πώς και γιατί σχεδιάσαμε το συγκεκριμένο οδηγό σε συνεργασία με το petfully.gr. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να ξέρεις είναι ότι για να βοηθηθεί η κάλυψη των αναγκών και η συμπεριφορά του σκύλου σου στη βόλτα, ο οδηγός θα πρέπει να προσφέρει ελευθερία και άνεση και να είναι άνετος και για εσένα στο κράτημα, στον τρόπο που το χειρίζεσαι και να έχει και κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία θα σου δείξω που έχουμε βάλει για να μπορείς να αυξομειώνεις το μήκος εύκολα χωρίς να δημιουργείται ένταση και να σφίγγεις το λουρί και να το τραβάς. Πάρα πολλοί εκπαιδευτές μπορεί να προτείνουν ότι ο σκύλος για να μάθει να μην σε τραβάει χρειάζεται να είναι δίπλα στο πόδι σου, αλλά εάν ο σκύλος είναι σαν ένα κοντό λουρί, δημιουργείται αυτή η ένταση, οπότε του δίνεις λόγο, είναι σαν να τον κουρδίζεις για να σε τραβήξει. Εδώ πέρα θα σου δείξω τα πρώτα χαρακτηριστικά του οδηγού Κινύπαρξης. Το πρώτο είναι το σταθερό μας σημείο, που είναι αυτός ο κόμπος εδώ. Σου προτείνω να το κρατάς έτσι το σταθερό σου σημείο, ούτως ώστε σε περίπτωση που υπάρξει κάποιο τράνταγμα να μην επιβαρυνθεί ο ώμον σου. Που είναι κάτι πολύ βασικό που ακούω από κηδεμόνες, αλλά εντάξει, ταυτόχρονα πέραν από την επιβάρυνση του ώμου και του χεριού, έχει και μεγαλύτερη ασφάλεια αυτό το κράτημα. Παρ' όλα αυτά, φυσικά εννοείται ότι μπορείς να το κρατάς και όπως ξέρεις και όπως θέλεις και όπως σε βολεύει. Εάν χρειαστεί να θέσεις τον σκύλο σου κάπου, πάλι το σταθερό σημείο σε βοηθάει. Αυτός ο κόμπος μπορεί και να λυθεί και να μετακινηθεί και πιο κάτω σε περίπτωση που θέλεις για να μεγαλώσει η θηλιά σου εδώ. Έχουμε όμως και ένα άλλο εργαλείο, το οποίο προσωπικά δεν το έχω δει σε κανέναν άλλον οδηγό στην αγορά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που τον έχουμε προσθέσει στον οδηγό Κινύπαρξης. Είναι το slider, το οποίο όταν βάλεις εδώ το λουράκι δεν είναι σταθερό, μπορείς να το μετακινήσεις, οπότε να αυξομειωθεί το μήκος του οδηγού σου. Και ο οδηγός είναι πραγματικά τόσο ελαφρύς και τόσο καλά σχεδιασμένος που δεν πρόκειται ούτε να σε κάψει, ούτε να σε εμποδίσει από το να τον κρατήσεις διπλό στο χέρι σου. Έχει πάρα πολύ καλό κράτημα και μάλιστα ο κόμπος, σε περίπτωση που θέλεις, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν σταθερό σημείο για να κρατήσεις τον οδηγό σου να έχει μεγαλύτερη σταθερότητα εάν φοβάσαι ότι σου γλιστράει. Γενικά είναι ένας οδηγός σχεδιασμένος και με γνώμονα τον άνθρωπο να βολεύει, αλλά και τον σκύλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί η βόλτα είναι ο αντικατοπτρισμός της σχέσης σου με τον σκύλο, οπότε πρέπει και οι δύο να νιώθετε άνετα και για να μπορεί ο σκύλος να εκτονώνεται σωστά, να έχει τη σωστή πνευματική και σωματική εκτόνωση που χρειάζεται μέσα στην ημέρα, οπότε να μην παρουσιάζει και στρες μέσα στο σπίτι αλλά και στη βόλτα, αλλά και εσύ να νιώθεις ασφαλής. Και κάτι άλλο το οποίο επίσης μπορείς να κάνεις με τον οδηγό είναι να έχεις το σταθερό σου σημείο, είναι ο τρόπος που προτείνω εγώ να πηγαίνουμε βόλτα, στο καλό σου το χέρι, σε περίπτωση που κάτι γίνει, και με το άλλο χέρι, το πιο αδύναμο που έχει την άμεση επαφή με το σκύλο, είναι το πιο αδύναμο επειδή δεν θέλουμε να τραβάμε. Με το δεξί μας έχουμε την τάση να τραβάμε ασυναίσθητα. Μας έχει γίνει τόσο δεύτερη φύση το να τραβάμε το σκύλο, που ειδικά με το δεξί, αν κρατάμε το σταθερό σημείο, είναι πολύ πιθανό να κάνουμε αυτά τα τραντάγματα. Φέρνεις τις στυλίτσες πάρα πολύ ωραία και αυξομειώνεις τον οδηγό με το χέρι σου και έχεις πολύ καλύτερη σύνδεση χρησιμοποιώντας και τα δύο χέρια με τον σκύλο σου. Για να βλέπεις, τώρα χρειάζεται ίσως λίγο περισσότερο χώρο, τώρα θέλει να μυρίσει κάτι οπότε τον αφήνω. Έχουμε ένα ερέθισμα το οποίο μπορεί να τον αγχώνει, οπότε θέλουμε να κάνουμε μαζί μια καμπύλη, να τον αφήσω να το επεξεργαστεί, προκειμένου να μην αγχωθεί και αντιδράσει προς αυτό. Άρα αφήνω λίγο και είμαι προσεκτική και έχω και το άλλο μου χέρι ίσως σε ετοιμότητα σε περίπτωση που χρειαστεί να αποφύγουμε κάτι. Άρα να ξέρεις ότι είτε ο σκύλος σου έχει κάποιο θέμα συμπεριφορά στη βόλτα, τράβηγμα, αντιδραστικότητα, επιθετικότητα ή κάτι τέτοιο, αυτός ο οδηγός είναι ιδανικός, αλλά ακόμα και αν δεν έχει, είναι ο καλύτερος οδηγός που μπορείς να έχεις για να καλύψεις την ανάγκη του να εξερευνήσει και να επεξεργαστεί το περιβάλλον της βόλτας, οπότε μετά να είναι πιο ποιοτικά κουρασμένος και όχι εξαντλημένος, όχι μέσα στην ένταση, όχι στην υπερένταση, και να γυρίζετε στο σπίτι όμορφα μαζί. Ο οδηγός κυκλοφορεί σε 3 μεγέθη, 3 μέτρα, 4 μέτρα και 5 μέτρα. Όποιο και να επιλέξεις υπάρχει το slider, οπότε μπορείς να κάνεις αυτή την αυξομοίωση μέχρι να ξεκινήσεις να αισθάνεσαι μεγαλύτερη άνεση. Και σε περίπτωση που χρειαστείς κάποια βοήθεια για το πώς να τον χειρίζεις, πώς να τον κρατάς, εννοείται μπορείς να μου στείλεις κάποιο μήνυμα. Σε ευχαριστώ και ανυπομονώ να τον δοκιμάσεις και να δεις τη διαφορά, την τεράστια διαφορά στη βόλτα με τον σκύλο σου.